Αυτός είναι ο Νάκε. Θα είναι ο μέρος της ομάδας στο YouTube. Είμαστε καινούριος YouTuber. Αυτός είναι ο Γιάννης. Καινούργιο ο Γιάννης, ο Νάκε. Και εγώ. Εγώ είμαι αόρατος, παιδιά. Αυτό το κοκκινό σουβράκι. Κοιτάξτε τώρα τι ζωγραφίζουμε στον πίνακα. Αυτός είναι ο μαλάκας. Και γκολ! Ναι, αυτά και αυτά. Περιμένετε. Και αυτά. Εδώ είναι το θρανείο της Πέννης. Εδώ είναι το θρανείο ενός κοριτσιού που είναι πολύ πενάκι. Αυτό είναι της Έλενης. Αυτό είναι της Ελένης. Αυτό είναι του Γιάννη. Αυτό το θρανείο του Γιάννη καινούργιο. Κοιτάξτε τον καλλιτέχνη μας. Λοιπόν, αυτό το θρανείο είναι, δεν ξέρω ποιανού, του Γιάννη. Τώρα πάμε έξω να σας δείξουμε τις μάπες των κοριτσιών. Να, κοιτάξτε αυτή. Λοιπόν, κοιτάξτε τη φάτσα της. Αυτή τη λένε Μαρινάση. Εδώ κύριε πάμε. Όχι μαλάκα. Δεν κάνω βλάκια στο κύριο. Γιατί είσαι το λάδι πέτα μαλακή. Αυτή είναι η μάπα της Μαρινάσης. Κοιτάξτε κάτι κολλάκια. Μας βούτζωσε τώρα. Αυτά και αυτά. Λοιπόν, αυτός είναι ο μαλάκας. Είμαι μαλάκα. Και σου κάνω τη μόνη. Μαλάκα. Αυτός είναι ο άλλος ο μαλάκας, ο χαλιάς. Τι στο vlog να πάει. Αυτός είναι... η μαλακία του κόσμου. Πώς κλαίνε οι άνθρωποι. Είδατε, σαν μαλάκι. Πού μέσα. Α, εντάξει.